Και δίδεται η εκκίνηση της τρίτης υποδρομίας. Φεύγει με προβλήματα ο What and Honor, κυριολεκτικά στον αέρα. Για το κεφάλι πετάγεται ο Ρόμπερκ γρήγορα. Ο Πραγματής θέλει να ακολουθήσει. Φουντέας από την εσωτερική αναπτύσσεται επίσης. Τελικά ο Ρόμπερ κρατά το κεφάλι, περνά στην δεύτερη θέση. Ο Σούπερ Νέος Κόσμος τώρα βελτιώνεται στο βήμα. Το What and Honor επίσης έχει βελτιωθεί απ' έξω, παρότι δεν έχει φύγει καλά, έτσι θα μείνει στην επόμενη θέση ο Πραγματής μου. Φουντέας πέμπτος. Ακόμα πιο πίσω ακολουθούν ο Μιτζίμ και βέβαια προσπαθεί και ο What and Honor στην επόμενη θέση, καθώς ο Valiant Spirit είναι αυτός ο οποίος από νωρίς προσπάθησε να βρεθεί με τους πρώτους. Και καθώς πάμε για την τελική ευθεία, ο Ρόμπερτ παραμένει μπροστά, αναπτύσσεται πολύ δυνατά. Ο Σούπερ Νέος Κόσμος κάνει τελική του επίθεση, προσπαθεί να βελτιώσει την θέση του και ο Μιτζίμ από την εσωτερική, καθώς ο Valiant Spirit φαίνεται να κάνει έδαφος. Αναπτύσσεται στη συνέχεια και ο Πραγματίσμα. Ρόμπερτ, Σούπερ Νέος Κόσμος και Πραγματίσμα που έρχεται δυνατά στα τελευταία μέτρα, θα είναι ο νικητής. Με πολύ ωραίο βήμα πιάνει τους πρώτους ο Πραγματίσμα και επικρατεί μπροστά από το Ρόμπερ και το Σούπερ Νέο Κόσμο. Τέταρτος ο Μιτζίμ.